Όταν εγώ πήγα την Αγία Ζώνη στη Ρωσία, αυτός ήρθε στην Αγία Μητρόπολη που ήταν ο πρώτος σταθμός της περιοδίας μας και να υποδεχθεί την Αγία Ζώνη. Τέλος πάντων, ενώ προσκυνούσαν εκεί, μου λέει στο αυτί, μου λέει, μπορούμε να πάρουμε την Αγία Ζώνη σε ένα ιδιαίτερο χώρο. Λέω, εσείς είστε οι φιλοξενώντες, λέω, ό,τι θέλετε εσείς. Προσκυνήσουν, διότι ήταν στο αεροδρόμιο, βέβαια είχε χιλιάδες υπαλλήλους στην Αγία Πετρούπολη, αλλά η επίσημη υποδοχή θα γινόταν στην πλατεία της Πετροπόλεως. Και αυτούς ήρθαν να προσκυνήσουν οι υπάλληλοι όλοι του αεροδρομίου. Οι Ρώσοι έψεραν καμιά ώρα, δεν σταμάτησε λεπτό. Λέω, όταν σταματήσουν να ψάνουν, λέω, πάμε σε ένα δωμάτιο ιδιαίτερα, αυτός φώναξε μερικούς δικούς του αμέσως, να ενεργοποιήσουν το. Λοιπόν, αμέσως αυτοί ήμασταν δίπλα ένα δωμάτιο. Μόλις προσκύνησαν, παίρνω εγώ την Αγία Ζώνη και πηγαίνω στο δωμάτιο μαζί του. Και με ακολούθησαν και οι πατέρες οι δικοί μου, άλλοι 5 μοναχοί που ήταν μαζί μου. Μου λέει αυτός πάλι έτσι, λέει, μπορούμε να μείνουμε μόνοι μας, λέει. Λέω, πώς θέλετε. Λοιπόν, έφυγα, λέει, μπορούν να φύγουν οι πατέρες, να μείνουμε εμείς οι δύο. Ναι. Λοιπόν, να μείνουμε εμείς οι δύο και αυτός μόλις έκλεισε την πόρτα, εγωνάδησε κάτω και αγκάλιασε την Αγία Ζώνη και προσευχόταν έτσι. Μετά από 5 λεπτά σηκώθηκε, ένδακρες. Μου λέει, πολύ σε ευχαριστώ γέροντα που έφερες την Αγία Ζώνη στην Ρωσία. Η χώρα μας έχει πάρα πολύ ανάγκη ιδιαίτερα αυτήν την περίοδο τη βοήθεια της Παναγίας. Και ιδίως εγώ, μου λέει, και ιδίως εγώ. Λοιπόν, προσκύνησε, με ασπαστήκαμε και μου λέει, σε περιμένω όταν έρθει στη Μόσχα Αγία Ζώνη, θα συναντήσουμε στο σπίτι μου. Ναι. Και λέω και εγώ, ποιος από εμάς τους πολιτικούς kann να γονατίσει κάτω και να προσκυνήσει και να μείνει εκεί να προσεύχεται πάνω στην Αγία Ζώνη. Ποιος. Ποιος εκ των πολιτικών. Και όμως αυτός ένας κυβερνήτης μιας υπερδυνάμεως ταπεινώθηκα και... Πώς γυρίσαν τα πράγματα.